ξενύχτια σε όλα αυτά. Τις αγωνίες σου, στο μεγάλωμά σου. Και στο μεγάλο που παιδιό σου καλή ώρα που είσαι εσύ. Ακόμα, ναι. Ακόμα και... Εσύ τι φαντάζεσαι ότι έχει γίνει, τι μπορεί να έχει δει σε αυτούς καταρχάς, εσύ έλεγε ότι ήταν μόνιμα παντρεμένο ζευγάρι, τι έλεγε? Ναι, έλεγε ότι ήταν μόνιμα. Δεν μπορώ να φανταστώ κάτι. Ίσως τότε εκείνα τα χρόνια που έλεγαν ότι μια γυναίκα που έμενε ίδιος νωρίς, να κάποιος προβολιών στους παππούς, να πάρουν να βρουν την διαρκησία, να τα βρουν, να κλείσουν, δεν ξέρω. Βάζω πάνω. Σκέφτεσαι το θέλω πας, ας πούμε, να με το σύζυγό σου, τι θα υπάρχει να ψάξεις εκείνη? Και να Το είστε. €2.000, Γιάννη Κορδόνη, αφού ζητήσω.